Λενιά, πώς νιώθεις? Λίγο αγχωμένη, αλλά καλά. Από το 1 μέχρι το 10 πόσο άγχος? 8. Τόσο πολύ? Πώς φάνηκε η διαδικασία του διπλώματος? Φαινόταν πιο δύσκολο ή πιο εύκολο? Νομίζω μου φαινόταν πολύ πιο δύσκολο, αλλά εν τέλει ήταν πιο εύκολο. Πιο πολύ τι σου άρεσε? Κάτι που κρατάς? Για ποιο λόγο είσαι? Ναι, για ποιο λόγο είσαι χαρούμενη πιο πολύ? Γιατί κατάφερα να οδηγήσω όταν δεν ήξερα τίποτα σε σύντομο χρονικό διάστημα, θα έλεγα. Κάτι που δεν το περίμενα. Από το 1 μέχρι το 10 τι βαθμό βάζεις τον εαυτό σου το πώς οδηγείς? 7. Μπράβο. Εγώ εδώ πάνω να πω ότι είσαι πολύ αυστηρή. Πάμε δεξιά. Στο προκαλεί το αμαξάκι, θα σταματήσει να κάνουμε ένα παρκάρισμα. Σκοπός του βίντεο να δεις ότι μπορείς να το καταφέρεις και μόνη σου. Δεν αλλάζει κάτι που είσαι μόνη σου. Το μόνο που αλλάζει είναι να είσαι ακόμα πιο σίγουρη και προσεκτική. Πάμε. Μπράβο. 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 Μόλις έρθει ευθεία σταματάς. Δεν πειράζει. Τώρα που βρήκε τι κάνουμε? Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο σου, Λενιά. Μπράβο σου.